για να ξαναθυμηθούμε τον αγώνα των Ελλήνων για να αποτάξει τον τουρκικό ζυγό και να ελευθερωθεί. Οι συμμαθητές σας μαζί με την κυρία Πέτικα και την κυρία Πολυζούδη κάναν μία προσπάθεια για να ανεβάσουν ένα θεατρικό σχετιζόμενο με την επέτειο της 25ης Μαρτίου. Είναι πολύ ενδιαφέρον και θα παρακαλούσα να το παρακολουθήσετε με την δέουσα προσοχή. Λοιπόν, δίνω τώρα το μικρόφωνο στους διοργανωτές της γιορτής για να μας θυμίσουν εκείνες τις εποχές. Όσα κι από μόνο και αν δείτε, να μην μου παραξενευτείτε. Όσα χωράνε στην αλήθεια, δεν θα βαστά τα παραμύθια. Για τη μαγειρική της κυρίας Θανάσινας, όλος ο Μωριάς έχει να λέει. Δεν με νοιάζει άλλο το Μωριά. Εγώ τον καπετά Βαγγέλη θέλω να ευχαριστήσω και τους άλλους προς του τόπου μας. Μη φοβάσαι, σε έχω απογοητεύσει ποτέ. Τι έκανες όπως είπα τους κότες. Φυσικά και τις έφτιαξα. Και ο κότες είχαμε όλες κόρες. Τις έσφιξα και τις μαγείρεψα όπως μίλησε. Τώρα να δούμε τα φάμε όλο τον χρόνο. Τολμάδες έκαμε. Ναι, άντρα μου, σταμάτα κι άλλο να κατέβεις στη μαγειρική μου. Και τολμάδες σας έκαναν κόσμο πέρα και μισηθρόφυτα. Να φάνε να σκάσουν. Σε παρακαλώ γυναίκα, μιλάμε σεβασμό για τις πρόσωπες του χωριού μας. Χριστιανέ μου, τι δουλειές να κατέβεις στη μαγειρική μου. Αν κατέβετε εγώ ποτέ στις κουβέντες και στις μασονισές σας που κάθεστε και μιλάτε κάθε μέρα για λευτεριά και επανάσταση. Σκασμός και σ' ακούν τα κορίτσια. Σκασμός, μιλάμε ψηφιστά. Ποιος σου είπε μωρέ ότι μιλάμε για λευτεριά και επανάσταση όταν συναντιόμαστε τα βράδια. Τότε γιατί μιλάτε. Να μην σε νοιάζει βρε γιατί μιλάμε. Είναι μυστικό. Τι μυστικό πατέρα, όλοι θα το ξέρουν. Όπου να είναι το Ρωμαϊκό ξεσηκώνεται. Να τα μας. Λίγος μπορεί! Να μιλάτε στα κορίτσια. Θα μιλάω όσο θέλω, καταλαβαίνεις. Αν εσύ σε δηλώσεις, τα κορίτσια μου δεν θα σου μοιάσουν. Δηλώς, ποιον είμαι μωρέ δηλώ. Εσένα είπα. Και δεν με φοβάσαι. Σιγά μη σε φοβηθώ. Εγώ βρε. Είμαι το εμφανής του Μήτρακα που φτιάχνει τα βουνά του Μωριά και τον έφερε όλη δουλειά. Και όταν κατέβαινε με τα παλικάρια του στον τόπο, έβγαινε χωριά τους δρόμους και φώναζαν. Γεια σου Ανέστη Μήτρακα, λεβέντη μας, καμάρι του Μωριά. Να γιατί δεν σε θυμάμαι, Θανάση Βίτσενα, γιατί δεν ένιωτες ούτε μια στάδια πατέρα μου. Εκεί να κάνω, αγρός γεννήθηκα, όλη τη μέρα στο χωράφι, ζεμένος με τα πόδια, εγώ φταίω. Αν ήθελα να πηγαίνω στο μουσείο, γιατί βαρέθηκα να σου πω. Φιλέ, έβλε. Μαρτιό, αν σου ξανακούσω να μιλάς σε κομπό, θα σου κόψω τη γλώσσα. Γιατί πατέρα, κακό είναι. Να τα μας, κοίτα που να τη μιλάει κιόλας. Λενιό, πες κάτι στην αδερφή σου, μήπως και βάλει λίγο μυαλό. Γιατί πατέρα, μήπως έχει άδικο. Και εσύ Λενιό,
Τι έβαλα κακομοίρη. Θα μου το κλείσει το σπίτι πατέρες μου. Ελάτε βρε και πείτε μου. Ποιος σέβονται τι συμβαίνει στο μυαλό. Ήταν ένας τροπουδιστής. Ρίγα στο όνομά του. Μιλάει και για ελευθεριά. Το σκότωσαν οι Τούρκοι. Το τραγουδιέτο όμως δεν πέθαναν ακόμα. Έχουν μείνει ζωντανά. Στα στενά, μονάχοι σαν λιοντάρια στις ράχες στα βουνά. Σπηλιές να κατοικούμε, να βλέπουμε κλαδιά, να φεύγουμε από τον κόσμο για την πίκρη σκλαβιά. Να κάνουμε αδέρφια, πατρίδα και γονείς, τους φίλους, τα παιδιά μας και όλους τους συγγενείς. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή, παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Τραγουδάς ελευθεριάς, άλλο πάλι κι αυτό. Σε ένα τραγούδι του έλεγε πως είναι καλύτερα να ζεις μια ώρα ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Τέτοια πράγματα έλεγε αυτός ο... πώς τον είπες? Ρήγας, κήρυτε την ισότητα μεταξύ των ανθρώπων. Ισότητα, άλλο πάλι κι αυτό. Όλοι το ίδιο είμαστε πατέρα, έτσι έλεγε ο Ρήγας. Μια μέρα δεν μακριά, όλοι οι άνθρωποι λοιπόν θα ζήσουμε ελεύθεροι σε ένα τέτοιο. Το Face θα γίνει και αυτός με εμάς. Και σε ποιανή χώρα αυτό δουλεύουμε τότε? Στα δικά μας. Και γι' αυτό πρέπει να συσκοτούμε πατέρα, να διώξουμε τους Τούρκους. Όχι για να πάρουμε κάποιον Face στο κεφάλι μας, ρωμιώσει τη χώρα, μα να είμαστε ελεύθεροι. Με τη δική μας γη, να διαδέχουμε όπως θέλουμε στους λαούς. Όχι να κάνουμε ό,τι μας λέει ο Face. Τι είναι αυτά που λέτε γιο μου? Έλα στην καλά σου. Για ποια ελευθεριά μιλάς τόση ώρα? Στούλοι θα είμαστε μια ζωή. Πάρ' το καλά στο κεφάλι σου. Καφέτη θα έχουμε στο κεφάλι μας. Σαρό έρχονται οι μουσαφίρτες. Τρέξτε γρήγορα και προσοχή. Στόμα έχετε και μία δεν έχετε. Θα πούμε μαζικές κουβέντες. Κατάλαβα πατέρα, μην έχεις. Εντάξει πατέρα, μην ανησυχείς. Περάστε, καλώς ήρθατε στο σπιτικό μας. Για και χαρά σου τώρα. Δεν πιστεύω να ξεκινήσεις πουθενά για τη συνάντησή μας. Όχι Πανάγο μου, αυτός δεν είμαι. Σαν όμα θες, πως και εκεί για ποναφιά. Και ό,τι γίνεται φτάνει γρήγορα στο φωνάκι του Face. Στο παρόν δεν υπάρχει πρόβλημα. Ο Face έφυγε το μεσημέρι για την πολιτσά. Κάτι ψηλιάστηκαν νομίζω του καλά και έχουν αρχίσει και παίρνουν άνθρωπο. Μην ανησυχείς δάσκαλε. Πρέπει να πάρουν καμπάρι τι συμβαίνει εκεί στην Πολιτσά. Η φωτιά θα έχει φτάσει στα πατσάκια τους. Φωτιά? Ποια φωτιά? Είναι αυτά που λες τη Μιχάλη μου. Εσύ, ένας εύρωστος εγγυρισμένος, είναι δυνατόν να λες από κοτιές? Αχ, Θανάση μου, όταν πολυσικάζει το νερό, φουρκιάζει. Έτσι και η ψυχή σου από την πολύ ησυχία βούρκιασε. Καλός κι άγιος είσαι, δεν λέω. Μα το μυαλό σου πολύ στενό, βρε παιδάκι. Δεν βλέπεις τι γίνεται γύρω σου. Γιατί τι γίνεται εκεί Μιχάλη μου και δεν το βλέπω? Ο κόσμος αλλάζει. Αυτό γίνεται. Παντού, όχι μόνο στο χωριά. Φραντζέζοι, Εγγλέζοι, Αμερικάνοι βγαίνουν στους δρόμους και ζητάνε για ελευθεριά. Καιρός δεν είναι να ξυπνήσει και ο δόλιος ο Ραγιάς. 400 χρόνια σκλαβιά είναι αυτά. Δεν έπαιξε γελάς. Έχουμε και να κάνουμε. Πήραμε το στραβόδρομο, σαν εκεί πέρα το πλέον. Μα δεν είμαστε δίκαια κάτω. Για να είμαστε καφέταμα, δεν θα λάθουμε. Θέλουμε, δεν θέλουμε, θα ζήσουμε. Θα ζήσουμε και θα θερειεύσουμε και θα ξεστούμε όπως πρώτα. Έχω παράπονο του Θεού που δεν μας έκανα τσαλένια τα παιδιά μας. Γιατί έχουμε 100, 200, 300 χρόνια σκλαβιάς. Μέχρι να ελευθερώσουμε την πατρίδα. Αν προσευχόμαστε στον Θεό. Άπη Θανάση. Είναι λαϊκοί άνθρωποι που φωνάζουν τον Θεό με προσευχές και με κλάματα. Ηρωνή με τα τουφέκια. Μα αυτή τη φορά θα μας ακούσαμε μεγαλοδύναμος. Να είσαι βέβαιος. Ψυχραιμία δάσκαλε, πήρες φορά και δεν ξέρεις τι λες. Δεν πιάνεις το στόμα στο όνομα του χωρίς λόγο. Όποια απόφαση πάρουμε απόψε θα αξιούμε στο Χριστό να μας δώσει δύναμη. Ως πότε κύριε, πόσες γενιές και γενιές, πόσες άλλες Ρωμιοί έχουν σηκώσει εγκαιμένα τα χέρια τους ψηλά. Δεν είμαστε πέτρες και ξύλα. Ψυχή έχουμε, ψυχή μας έδωσε. Είναι αυτά που λες δάσκαλε. Πέτρα, το σίδερο, τα τζάρι δεν αντέχουν. Ο άνθρωπος αντέχει. Βάλω καλά στο μυαλό. Θέλετε τη γνώμη μου, δεν έχει έρθει ακόμα η ώρα για επανάσταση. Πού θα ξεσπανάγω και είναι και ώρα του ξεσηκωμού. Τι είμαστε μπροστά στους Τούρκους, καπετάνιο μου. Λαφούχτα άνθρωποι είμαστε, δίχως οργάνωση, δίχως αρχηγό, δίχως του φέρια.
έχει δίκιο ο Πανάγος. Αν καταφέραμε όλοι να ξεσηκωθούμε και να πιάσουμε το μωριά που το καταλάβουν οι Τούρκοι, τρέχει το ντενέ. Μα χρειαζόμαστε καιρό μέχρι να το καταφέρουμε αυτό. Αυτή είναι η γνώμη μου. Νομίζω πως βιαζόμαστε. Ναι, αλλά βιαζόμαστε. Πόσες φορές δεν κινήσαμε τις οβέρες μα δεν είχαμε κουράγιο παραπέρα και να πετάξουμε τους Τούρκους. Συνεννοήθηκες με τον Μόσχοβο και όλοι μας θα ζητούμε του Σουλτάνου. Πες το μαζί στον Κιφτάς και να αγκαλιάς καρδιά μας. Μα τι λες τώρα, ανθρωπέ μου, δεν έχουμε κάνει ακόμη τόσες ετοιμασίες. Βλέπεις, δεν έχετε ακόμα η ώρα για επανάσταση. Και πότε θα έρθει η Πανάγου με το σκάρφι η ώρα. Πώς τον μάτιο πετάγεσαι λιμιό. Πήγε γρήγορα να μην σου πω κάτι κουβέντα. Ας τον Παρασκευά Νάση, άσε να πει τη γνώμη του μπάσκετ μας και σταυρώσει μια στάλα. Κορίτσι πράγμα είναι δυνατό. Το πήγε Πανάγο, σε μια τέτοια δύσκολη ώρα όλοι πρέπει να λένε τη γνώμη τους. Λένε ο κορίτσι μου, και έχεις κόκκο να μας πεις. Είμαστε πρόθυμοι όλοι να σε ακούσουμε. Να, μια σκέψη την μέρα νύχτα στο μυαλό μου. Ως πότε θα ζούμε σκλάβοι και θα είμαστε ευχαριστημένοι με τα ψυχή που μας πετάει ο Μπέης. Πες μου τα Πανάγου. Ως πότε θα δεχόμαστε να σκέφτεται το κεφάλι στην δουλειά. Πώς θα ανέχεστε εσείς μπροστά του τόπου. Πες μου τι τσιτάει. Θα πεις μετά πως τα παιδιά σου να σε